σχόλια, χρήματα, πανίγες λαβημένες στο Μεσολόγιο. Αχ, μαύρα βάσανα, ποιος να μας το έλεγε. Ζητιάνες, πρόσφυγες, κατατρεγμένες, να μας κοιτούν με λύπηση εδώ στη Ζάκυνθο που μας έφερε η δυστυχία μας και η λύση από τον τούρκο. Ένα χρόνο τώρα πολιορκείται το Μεσολόγιο. Την πρώτη φορά οι πολεμιστές μας, μαζί με τους Ιλιώτες, έδειξαν τα σπίτια των Τούρκων. Και νικημένοι και ρεζιλεμένοι έφταναν οι στρατιώτες στο Μεριόνιο. Μα τώρα έσχισαν τα πράγματα. Σχεδόν ένα χρόνο από τον περσινό Απρίλη, η πόλη μας πολιορκείται από τη στεριά και από την Ινδοθάλασσα. Καταραμένη να είναι ο Επιταχής και ο Ιμπραήμ. Καμία προσπάθεια να σπάσει πολιορκία από τη θάλασσα δεν έρχεσαι και ο καπετάν Μιαούλης γύρισε πίσω άφραγος. Κατακαημένο Μεσολόγιο. Και έχουμε πάλι Απρίλη. Σε λίγες μέρες κυνηγεί τον Βαΐο. Οι πολεμιστές κουράστηκαν, αγώνονται. Τα φόδια και το παγόνι φυσώνονται. Μα το χειρότερο. Πεινάνε, όλοι πίνουν στο Μεσολόγιο. Από πέρσι τον Ιούνιο μας κόψαν και το νερό από το υδροβογείο. Ανοίξαμε πηγάδια με το νερό γλυφό. Έφερε αρρώστια. Κι όμως το Μεσολόγιο άρχισε η επανάσταση για όλη την δυτική Ρούμελη. Θυμάστε τότε πριν 2 χρόνια ευχήν το Φιλέλληνα, τον Λόρδο Πύρονα, που ήρθε στην Αγγλία για να πολεμήσει μαζί μας. Τι όμορφες μέρες που ζούσαμε τότε, φάνταζε το σούπερ δεν είναι πια. Και όταν από τον Οκτώβριο ήρθε στο τέλος του Ιμπραήμ, τι να περιμένουμε πια. Από το Μάρτιο είχαν τα τρόφιμα. Χαθήκανε και τα ψάρια στη θάλασσα. Και ποιος τολμά να δει πιο ανοιχτά. Το νερό γλυφό από τα πηγάδια. Δεν πήγαινε άλλοι σπόραν στην πόλη. Πεινάνε τα παλικάρια μας. Αποκαμμένοι, σκελετωμένοι, πληγωμένοι, φαντάσματα της παλαιάς μας δόξας. Λένε τα παιδιά και δεν έχουν οι μανάδες να τα ταΐσουν και ούτε τα μωρά τους να φυλάξουν. Αφού έλειψαν τα κοβάρια και τα ζωντανά, βρεθισμένοι χύθηκαν στους δρόμους. Χάθηκαν οι γάτες και σκήνοι δεν κάποιοι. Έχει βασιλεύει. Τη νύχτα βρώνεται σιωπή στο Μεσολόγιο. Και πρέπει αυτά πάλι σε έναν αγώνα χαμένο. Μέσα στην πόλη υπάρχουν 6.000 γυναικόπαιδα. Και αν πούμε για γέρους και αρρώστους, τι έμελε και εκείνον, πώς να αντέξει ο άνθρωπος και να μην χάσει ο νους του. Μέρα και νύχτα χαλογάνε τα για τον εχθρό. Ως εδώ βγήκε η ζωή τους. Πίσα μαυρίλα και ο θάνατος που την βρένε και στρώνει πάνω από την πόλη. Και εμείς δεν λέω, είμαστε εδώ στη Ζάκυνθο, πρόσφυγες με ζωντανές, αλλά μεγάλη τη δική μας ντόπιοι γυναίκες. Αρχόντισσες είμαστε στον τόπο μας, κυράδες. Στολισμένες με φλουριά και κεντητά, πηγαίναμε τις Κυριακές στην εκκλησία. Μα τώρα ζητιάνες. Αυτό να μην το ξαναπείς, δεν ζητάμε για μας. Ένας είναι ο σκοπός και ιερός ο αγώνας. Όλα και το Μεσολόγιο γίνονται. Γι' αυτό ας αφήσουμε τις πίκρες και τις ροπές στην άκρη. Και άλλωστε και οι πιο φτωχοί κάτι μας δίνουν. Ο καθένας το βολάκι του και ο πιο φτωχός για να στηρίξει τους πολιορκημένους. Ας είναι καλά όλοι τους. Κουράγιο ας κάνουμε και ο Θεός είναι μεγάλος. Σοβάτε τώρα, φτάνουν τα λογική ξεκούραση. Η ανάγκη δεν περιμένει. Μανά, κοιτάτε αυτό το ερχοτικό. Πλούσιο σπίτι. Θα έχουν τον τρόπο τους εκεί. Ας χτυπήσουμε να ζητήσουμε βοήθεια. Εσείς, ανοίχτε, άρχοντες, βοήθεια ζητάμε για το Μεσολόγιο. Δώστε μας ό,τι έχετε. Χρήματα, ρούχα ή εσωτρόφιμα, πανιά για τους λογωμένους. Σουτ καλέ, λονέσετε και κάνετε έτσι. Τι χτυπάτε έτσι την πόρτα. Φύγετε, φύγετε και θα θυμώσει η κυρά. Δεν θέλει να βάζω μέσα τις ζητιάνες. Άκουσέ μας, μη μας διώχνεις. Βοήθεια ζητάμε από το Μεσολόγιο απέναντι. Έχουμε τους ανθρώπους μας εκεί και δεν ξέρουμε αν ζουν ή αν πέθαναν. Από εμάς και από εσάς κρέμεται η τύχη τους. Φύγετε, φύγετε σας λέω. Τι γίνεται εδώ, δεν θα μπορεί να φτιάξει η Αγγελίνα, γιατί αυτές τίποτα εισδρομίζουν τα λευκά σκαλιά του σπιτικού μου. Συμβάσου μας, κυρά. Ρίξε την αρχοντιά σου και τη σκόλια σου. Τι λες, θα μου πεις και τι θα κάνω. Τι ορίζετε κυράδες, κάνετε τόση φασαρία μέσα στο παπουτσάκι σας, τώρα έρχεται να μου δώσετε διαταγές. Α, έχεις δίκιο. Εσύ είσαι στο σπίτι σου, στην πατρίδα σου και εμείς είμαστε ξένες εδώ και όλος πρόξιμο θέλουμε. Βλέπω όλα τα χάσετε με γλώσσες Έλληνες. Όλες είναι να μου κάνεις τα σκάλα. Τι εννοείς με στην πατρίδα του στο σπίτι του. Και παιδιά σας είδατε. Τι κακούλετε αυτό το κουτί που σηκώστε επανάσταση εχάριστη. Είναι σαν να δείξω από μαχαίρι στο λαιμό του αντρός μου που να τον πάρει ο διάολος. Τι λες, κυρά, τι στομίζεις. Δεν θέλουμε στο Μεσολόγιο ένα χρόνο τώρα. Και τη ελευθεριά αγωνιζόμαστε. Και τι σας έλειπε δηλαδή. Δεν είχατε περιβόλια, σπίτια, πλούτια και πήρατε τα άρματα και ύστερα ήρθατε να βρίσετε και να ενοχλήσετε εμένα. Σας είπα εγώ να χτυπήσετε τους Τούρκους. Τώρα τι μου γυρεύετε. Βοήθεια, ό,τι μπορείς. Όλοι μας δώσαν κάτι. Όσοι και αυτοί δεν να κάνουν την παλιτέτη. Πήγατε να κάνετε παλικαριές. Άλλη δουλειά δεν έχετε παρά να ψαμαστάτε. Σας είπα να έρθετε στις Ζάκυνθο να σας στρέψουμε. Να πέσει το Μεσολόγιο, να έχετε μυαλό να μην ξεσυντονώσετε. Τίποτα δεν σας δίνω, τίποτα, ούτε. Φύγετε τώρα, χαθείτε. Έχω δουλειά.
Φύγουμε. Εμείς κάναμε το χρέος μας. Οι δημοσιογραφίες του φάτου